Καλώς τους, Εδώ, καλώς καθόμαστε, τους. εδώ. Καλησπέρα σας, κυρία Χατζηβασίλη. Όχι, πώς. Χατζηβασίλη. Καλησπέρα. Απόψε ήρθαμε εδώ, εγώ και ο φίλος μου, αξιωματική υπηρεσία. Ήρθαμε να σας διηγηθούμε μια απίστευτη ιστορία που εσείς δεν θα την πιστέψετε. Ήτανε μια νύχτα κρύα το Οκτώβρη, 17η, 18η, πότε ήτανε. 18η. Τώρα θυμήθηκα. Και εγώ και ο φίλος μου από εδώ, μαζί με τις δύο κόρες της Αλεξάνδρα. φυλάγαμε Σκοπιά. Τότε ακούμε μια έλικα. Λέμε, τι στο καλό ρε, έλικα εδώ. Λέει αυτός ανενόχλητος, λέει ληστεία. Το λέω εγώ, μη φοβάσαι, λέω εγώ αναλαμβάνουν οι άλλοι. Τότε εγώ κυρία, Χατζηβασιλείου. το λέω, πάμε φεύγουμε, τώρα εδώ αναλαμβάνουν άλλοι. Και τότε για να μην πολυλογώ, θέλω να σας πω όλο το σκηνικό από την αρχή, πριν και μετά την απόδραση. Πριν την απόδραση, εγώ και ο φίλος μου Καπακής. τρώγαμε σε ένα εστιατόριο. Το φημισμένο εστιατόριο των τριών αδερφών του Μίτσου. Ακή. και του Κώστα. και κάνουν την καλύτερη σπεσιαλιτέ, γουρνόπουλο. Και τρώγαμε που λέτε κυρία Χατζηβασιλείου. ένα γουρνόπουλο. Και εκείνη τη στιγμή χτυπάει το τηλέφωνο και εδώ πόσο ρε γάμο το τώρα πάνω στην μπουκιά. Μου λέει αυτός σήκωσε το για καλό φανε. Του λέω πάνω στο φαΐ κανείς δεν με παίρνει για καλό. Το σηκώνω και σαν να το ξέρα κυρία Χατζηβασιλείου. ότι δεν ήταν για καλό. Λέω εμπρός, μου λένε έφυγε ο Παλαιοκώστας. Όσο ρε γάμο το λέω μέσα μου. Γιατί ρε Παλαιοκώστα πάλι τώρα πάλι τρώω, του λέω τρώω. Γιατί να φανταστείτε τέτοια τύχη και την πρώτη φορά που έφυγε Παλαιοκώστα. με το ελικόπτερο, εγώ πάλι έτρωγα στην ταβέρνα των τριών αδερφών του Μίτσου. Κώστα. και του Τσάκα. και λέω πάλι ρε που μια να τρώω πάλι και να φεύγει ο Παλαιοκώστας. Τέλος πάντων τους λέω κλείστε, ερχόμαστε βολίδα τους λέω. Μετά κλείνω το τηλέφωνο, τους λέω στα παιδιά εκεί που είχαμε μαζευτεί, τους λέω είμαι ή δεν είμαι ο διοικητής. Μου λένε αυτοί όχι, να είμαι, να. Λέω παιδιά αφού δεν είμαι ο διοικητής, είχαμε και το άγχος κιόλας να φύγουμε βολίδα για λιποχώρη. Λέω παιδιά, επειδή δεν είμαι ο διοικητής θα φάμε κι άλλη μια μερίδα. Τρώμε που λέτε, παραγγέλνουμε κι άλλη μια μερίδα, φωνάζουμε τον Κώστα. και του λέμε πιάσε άλλο ένα γουρνόπουλο. Το φέρνουν εκεί, το τρώμε καπάκι και τρίτη, γιατί είχαμε και το άγχος να φύγουμε βολίδα για λιποχώρη. Τρώμε και την τρίτη και μετά πάμε να φύγουμε κυρία. Χατζηβασιλείου. Αλλά τι να γίνει, νιώθουμε μια γουρουνίλα, να ακριβώς εδώ, θυμάσαι. Ναι, Α, θυμάται, λέει, τρία έφαγε μόνος του, κρυφά κιόλας. Νιώθουμε μια γουρουνίλα εδώ, τότε τι να κάνουμε. Πώς μου κόβει εμένα τώρα, κυρία. Χατζηβασιλείου. Λέω, παραγγέλνουμε γλυκό σταφύλι. Λέμε, Κώστα. πιάσε ένα γλυκό σταφύλι. Γιατί ξέρετε, τα αδέρφια κάνουν το σταφύλι. Φέρνει το γλυκό σταφύλιο. Κώστα. Το τρώμε και δεύτερο καπάκι και τρίτο. Πάμε να σηκωθούμε όμως. Τότε νιώθουμε μια σταφυλίλια εδώ. Θυμάσαι, Ναι, πώς να μην πώς. θυμάται. Και τρία από αυτό έφαγε αυτός. Εδώ τι νιώσαμε ή άλλο, εδώ. Ναι, εδώ. Μια σταφυλίλια. Τότε λέμε πάρε, ποιος φεύγει με τη σταφυλίλια. Πώς μου κόβει εμένα τώρα. Φωνάζω τον Κώστα. και του λέω πιάσε ένα κιδόνι. Γιατί κιδόνι και σταφύλι, τα τρία αδέρφια, σπέσια. Φέρνουν το γλυκό στα κιδόνι, όχι σταφύλι, πριν φάγαμε σταφύλι. Τώρα φέραν κιδόνι. Τρώμε πρώτο, δεύτερο, τρίτο, θυμάσαι ρε. Ναι. Πώς δεν θυμάται αυτός. Τρώμε τρία πριάτα κιδόνι, Ναι, κιδόνι. Και πάμε να φύγουμε και τότε νιώθουμε μια κιδονίλα. Πού εδώ, εδώ. Εδώ, Μια κιδονίλα. Λέω παιδιά δεν φεύγουμε με την κιδονίλα στο κόμμα. Τι να κάνουμε, τελευταία στιγμή, πώς μου κόβει εμένα τώρα
Φωνάζουμε πάλι το... Κωστά. Όχι ρε, το... Μίτσο. Γιατί ο... Τάκης. Ήταν σε... είχε φύγει, δεν ξέρω τι είχε γίνει. Και του λέμε πιάσε ένα γλυκό περγαμόντο. Μου αποκρίνεται αυτός, μου λέει ρε γαμόντο να δω αν έχει γλυκό περγαμόντο. Του λέω φέρε περγαμόντο. Το φέρνει το περγαμόντο, τρώμε πρώτο, δεύτερο, τρίτο, θυμάσαι ρε. Ξεχνιούνται αυτά. Τι, φέρνει, τρώμε, πάμε να φύγουμε που λέτε κυρία. Χατζη Βασιλείου. Αλλά τι, νιώσαμε πάλι μια περγαμοντίλια εδώ. Θυμάσαι, Πώς ρε. ήτανε μια περγαμοντίλια. Πρώτη φορά είχαμε φάει περγαμόντο. Και που λέτε κυρία. Χατζη Βασιλείου. Τότε λέω εγώ παιδιά, παραγγέλνουμε γουρουνόπουλο πάλι. Τότε είχαμε και το άγχος για να δούμε αν είχε μείνει και γουρουνόπουλο, θυμάσαι. Φωνάζουμε τον... Μίτσο. Του λέμε έχει μείνει γουρουνόπουλο, μας λέει έχει μείνει γουρουνόπουλο. Τότε του λέμε πιάσε γουρουνόπουλο. Φέρνει το γουρουνόπουλο, το τρώμε, πάμε να σηκωθούμε, αλλά από σηκωνόταν τέτοιο πράγμα. Θυμάσαι, Πώς. κάναμε δεξιά, έφευγε αριστερά. Κάναμε αριστερά, έφευγε λοξά.